Για έλα από εδώ, κύριε. Κύριε αστυνομικέ, τι θα γίνει με μας, γιατί μας σταματήσατε? Για αλκοτές σας σταμάτησα, κύριε. Πηγαίνετε πίσω και περιμένετε τη σειρά σας. Έλα. Έλατε γρήγορα. Έχετε βγει, κύριε? Όχι, κύριε μου, τι να έχω πιει, από τη δουλειά έρχομαι. Ζογκλέρ είμαι. Α, είστε ζογκλέρ. Είστε ζογκλέρ και δεν έχετε πιει. Μάλιστα, είμαι ζογκλέρ και δεν έχω πιει. Για να σε δούμε τότε. Για να μας δείξεις κάτι. Έλα. Ορίστε, κύριε. Τι λες, ρε παιδί. Είσαι ωραίος, ρε. Είσαι ωραίος. Για δείξε τίποτα άλλο. Φοβερός, ρε. Φοβερός. Πω εσύ μάγκα, σου δυσκόλεψαν πολύ το αλκοτέζ. Για έλατε εδώ, κυρία μου. Άντε, τελείωνε μια ώρα μας έχεις στη ουρά, ρε. Περίμενε τη σειρά σου. Εντάξει, ελεύθερος. Ευχαριστώ. Ο επόμενος. Ποια σειρά μου λες κι είμαι στην εφορία νυχτιάτικο, ρε. Περίμενε, είπα. Περιμένω, είπα. Ελεύθερος. Για να σε δω τώρα. Τώρα, σε δω. Καλά, το τερμάτισες. Ναι. Κόκκινο χτύπησες. Την έχεις βαμμένη, φιλαράκο. Που βιαζόσουνα κιόλας. Τι λέει, παιδάκι. Την έχω βαμμένη. Τι μου λένε. Θα μου κλάσεις τα χέρια. Εγώ δεν οδηγάω. Με τα πόδια μου είμαι.